Τα δάκρυα, τα της πόρνης νυχτήμων, καγώ προβάλλομαι ήλα στη τίμη σωτήρ, τη ευσπλαχνία σου. Ελέησον με ο Θεός, ελέησον με, η μαύρωσα της ψυχής το ωραίον, τες των παθών ειδονές, και όλων των νούμχων απετέλεσα. Τι δίδασκαν οι Νικολαίτες? Οι Νικολαίτες δίδασκαν υπέρ των σεξουαλικών πράξεων, υπέρ των σεξουαλικών αμαρτιών. Δίδασκαν το παραχρήστε τη σαρκή. Τι σημαίνει αυτό? Δίδασκαν ότι οι άνθρωποι πρέπει, όπως τα λέγαμε σήμερα, να πέφτουν με τα μούτρα στις σαρκικές αμαρτίες για να μπουχτίσουν δήθεν τις αμαρτίες και να μην έχουν κατόπιν όρεξη να κάνουν αμαρτίες. Φανταστείτε ο διάβολος τι ιδέα είχε ενσφινώσει στα μυαλά τους. Δίδασκαν να κάνουμε το κακό για να έρθει το καλό. Να κάνουμε την αμαρτία, να την μπουχτίσουμε, να την κόψουμε και έτσι να έρθει το καλό. Μεγάλη διαστροφή. Οι Νικολαίτες προχωρούσαν και έλεγαν ότι τα σαρκικά, οι σαρκικές εκτροπές δεν είναι καν αμαρτίες. Δεν είναι αμαρτία η πορνεία, δεν είναι αμαρτία η ομοφιλοφιλία. Τους Νικολαίτες ελέγχει ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη, ή μάλλον ο Χριστός διαμέσου του Αποστόλου Ιωάννου. Τους Νικολαίτες ελέγχει ο Απόστολος Πέτρος, χωρίς να τους ονομάζει βεβαίως Νικολαίτες, στη Δευτέρα Καθολική του Επιστολή, στο δεύτερο κεφάλαιο, όπου ομιλεί για ασέλγειες αιρετικών. Τους Νικολαίτες, χωρίς να αναφέρει αυτό το όνομα, ελέγχει επίσης ο Απόστολος Ιούδας, ο αδελφόθεος, στην επιστολή του, που είναι καταπέλτης, κεραυλός εναντίον των αιρετικών. Ημάρτηκα ως περιπόρνη βόση, μόνος ημάρτηκα ως μύρον δέχου σωτήρ, καμού τα δάκρυα. Ολίσθησα ως ο Δαβίδα κολάστος, και βεβοργώνομαι, αλλά από πλήνες καμέ, σωτήρ της δάκρυσης. Ελέησον με ο Θεός, ελέησον με, ηλάσθητη ως ο τελώνης βόση, σώτερ ηλάσθητη μη, ουδείς γαρτον εξ Αδάμ, ως
εγώ ημαρτέσει.